τομέας της νευροπροσθετικής έχει εξελιχθεί σημαντικά τα τελευταία χρόνια, αλλά μέχρι τώρα η τεχνολογία δεν είναι εύκολα προσβάσιμη, έτσι ώστε να διευκολυνθεί η ζωή των ατόμων που έχουν υποστεί ακρωτηριασμό. Ωστόσο, το Τεχνολογικό Ινστιτούτο Μασαχουσέτης θα μπορούσε να το αλλάξει αυτό. Το Ινστιτούτο, σε συνεργασία με ένα πανεπιστήμιο της Σανγκάη, σχεδίασαν ένα προσθετικό μέλος που κοστίζει περίπου $500 όσον αφορά στα εξαρτήματα για το σχεδιασμό του. Είναι ένα τεχνητό χέρι φτιαγμένο από ένα ελαστομερές που ονομάζεται EcoFlex και μοιάζει λίγο με το Baymax από το Big Hero 6. Το τεχνητό χέρι μπορεί να επιτρέψει διάφορες κινήσεις, δίνοντας τη δυνατότητα σε έναν ακρωτηριασμένο άνθρωπο να κάνει διάφορα πράγματα όπως να χαϊδέψει μια γάτα, να σηκώσει ένα κουτί γάλα ή ακόμη και να πάρει ένα cupcake. Η συσκευή μεταφράζει πώς ο χρήστης θέλει να τη χρησιμοποιήσει μέσω ενός software που αποκωδικοποιεί τα σήματα που στέλνει ο εγκέφαλος σε ένα τραυματισμένο άκρο. Το προσθετικό χέρι ζυγίζει περίπου μισό κιλό και μπορεί ακόμη και να αποκαταστήσει την αίσθηση του χεριού του χρήστη. Το κάνει αυτό με μια σειρά αισθητήρων πίεσης. Όταν ο χρήστης αγγίζει ή σφίγγει ένα αντικείμενο, στέλνεται ένα ηλεκτρικό σήμα σε ένα συγκεκριμένο σημείο στον ακρωτηριασμένο βραχίωνά του. Ένα άλλο πλεονέκτημα του τεχνητού χεριού είναι ότι ο χρήστης μπορεί να μάθει πολύ γρήγορα να το χρησιμοποιεί. Μετά από περίπου 15 λεπτά, 2 εθελοντές διαπίστωσαν ότι μπορούσαν να γράψουν με στυλό. Δεν είναι ακόμα προϊόν προς πώληση, αλλά η απόδοση είναι ήδη παρόμοια ή ανώτερη από τα υπάρχοντα νευροπροσθετικά συστήματα και είμαστε ενθουσιασμένοι γι' αυτό, δήλωσε ένας από τους μηχανικούς που εργάστηκαν στο project. Υπάρχει τεράστια πιθανότητα να έρθει αυτό το μαλακό προσθετικό χέρι με πολύ χαμηλό κόστος για οικογένειες χαμηλού εισοδήματος που έχουν υποστεί ακρωτηριασμό. Αυτή η τεχνολογία θα αργήσει λίγο να φτάσει στην αγορά, αλλά η ομάδα πίσω από το έργο εργάζεται ήδη για τη βελτίωση του σχεδιασμού. Οι ερευνητές θέλουν να το κάνουν καλύτερο στην αποκωδικοποίηση των ηλεκτρικών σημάτων και πιο προσαρμόσιμο μέχρι να φτάσει η ώρα της μαζικής παραγωγής.